Κυρίες και κύριοι, καλημέρα σας. Σήμερα θα μιλήσουμε για κάτι ιδιαίτερο που δεν έχω ξαναμιλήσει. Είναι από μια προσωπική μου εμπειρία και θα αναλύσω μερικές λέξεις που μας λένε ορισμένα πράγματα, τα οποία όποιος θέλει τα υιοθετεί, όποιος θέλει όχι. Εγώ απλά λέω τη γνώμη μου. Δεν είναι κανένας υποχρεωμένος να την ακούσει. Θα αναλύσω μερικές λέξεις, μερικές. Πρώτα ξεκινάω με τη λέξη διαβάζω. Διαβάζω σημαίνει ότι βάζω σοφία, αλλά σημαίνει και ότι διαβάζω. Βάζω δία δηλαδή. Ο δίας είναι και σοφία.